Ο Νίκο Βασιλάκο, που τον έχουμε επίσης μαζί μας μέσω Skype. Καλησπέρα, Νίκο. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ και εσένα. Άκουσα νωρίτερα τον κύριο Γιόνι να λέει ότι η συγκεκριμένη κοπέλα απευθύνθηκε στα social media, στο συγκεκριμένο και άλλες σε άλλους, διότι δεν έχουν εμπιστοσύνη στο πώς θα μπορούσε να χειριστεί το θέμα ένας δημοσιογράφος ή ένα, όπως λέμε, συστημικό μέσο ενημέρωσης, τηλεόραση, ραδιόφωνο, εφημερίδα. Και θα ήθελα να μου πεις κατά πόσο θεωρείς και από τη γνώση που έχεις ότι τα social media έχουν συμβάλει στο να αναδειχθούν τέτοιες υποθέσεις ή από την άλλη έχουν συμβάλει από την αντίθετη πλευρά. Είτε στο να διοχετευτεί τέτοιο υλικό, είτε στο να διαπομπευθούν θύματα κλπ. Τα social media ανέδειξαν το θέμα, το δημοσίευσαν, το δημοσιοποίησαν και δεν το κουκούλωσαν, δεν το έκρυψαν κάτω από το χαλί. Mm-hmm. Αν δεν υπήρχε η δράση του κυρίου Γκιόνι, η οποία ήταν δημοκρατική, ακτιβιστική, για να το πω λαϊκά, μας έβαλε τα γυαλιά. Βγήκε και είπε αυτό που μπορεί και να ήταν γνωστό σε κάποιους και δεν τολμούσαν να το πούν. Με το που έγινε αυτό δημιούργησε μια αλυσιδωτή αντίδραση, η οποία έχει πάρα πολλές εκφάνσεις. Μία είναι το πρόβλημα του ότι κάτι κουκουλώνεται επειδή μπορεί να είναι διασημότητα το υποκείμενο που εμπλέκεται. Να πούμε λοιπόν σε όλες τις γυναίκες να μην φοβούνται, να μιλάνε, να επικοινωνούν με όσους μπορούν, ώστε να μπορέσουν να βρουν το δίκιο τους. Γιατί το χειρότερο είναι ότι καταστρέφονται ζωές, ότι άνθρωποι φτάνουν στην αυτοκτονία επειδή κάποιος τους διαπομπεύει μέσω ίντερνετ. Και στην περίπτωση που συζητάμε, έχουμε πλατφόρμα που ανήκει στο ίδιο το πρόσωπο που έκανε την παραβίαση, το revenge porn, που θυμίζω ότι το revenge porn δεν είναι αδίκημα. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι δικαστικά αντιμετωπίζεται από την πλευρά των προσωπικών δεδομένων ή της προσβολής προσωπικότητας. Άρα με αυτή τη λογική... Την προηγούμενη εβδομάδα να έχω μια κουβέντα με έναν δικαστή. Ναι. Και μου είπε ο δικαστής, θα έπρεπε να υπάρχει εισαγγελέας, όπως υπάρχει ανηλίκων, να υπάρχει ένας εισαγγελέας ίντερνετ, ένας εισαγγελέας ψηφιακός διαδικτύου, ο οποίος να μπορεί να διατάξει το κατέβασμα του παράνομου περιεχομένου, το οποίο κάνει πολύ μεγάλη ζημιά, Δημήτρη. Δηλαδή το πρόβλημα είναι ότι διασύρονται προσωπικότητες και δεν μπορούν να προστατευτούν. Αυτές οι προσωπικότητες διασύρονται είτε από συναδέλφους συστημικού σημεί, είτε από άλλους τυχαίους οι οποίοι βγάζουν προσωπικά δεδομένα στο ίντερνετ. Πού είναι λοιπόν, τι θα μπορούσε να γίνει. Και τώρα συγγνώμη που σε διακόπτω, διαβάζω τώρα, γιατί οι καταγγελίες είναι καθημερινές, δικηγόρους που λένε ότι έχουν πελάτες οι οποίοι τους, άλλοι άνθρωποι τους εκβιάζουν με βίντεο για προσωπικές στιγμές, είτε αυτοί είναι πολιτικοί, είτε αυτοί είναι επιχειρηματίες, είτε έχουν να κάνουν με τη σεξουαλική επιλογή. Θέλω να πω ότι η βεντάλια ανοίγει πολύ των εκβιασμών και του πώς μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει ένα τέτοιο υλικό. Και... Αν ανοίξει κι άλλο, ναι, θα δεις ότι υπάρχουν και πολύ επώνυμοι δημόσιοι, να το πω έτσι, σημαίνοντες που έχουν εμπλακεί σε αυτό. Δηλαδή, για κάνε το λίγο πιο λιανά. Υπάρχουν περιπτώσεις που έχουμε κατάχρηση εξουσίας από διαφόρους οι οποίοι είτε ανήκουν σε επιτροπές, είτε σε φορείς του δημοσίου, ή έχουν μία θέση ευθύνης την οποία καταχρώνται. Και να πω κάτι για να ξέρει ο κόσμος. Το Σώμα Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος να κατεβάσει περιεχόμενο. Το Σώμα Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος μπορεί να κινηθεί μόνο με είτε εισαγγελική παραγγελία είτε με δικαστική απόφαση. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κενό στο νόμο και ελπίζω ο Υπουργός Δικαιοσύνης να μην σταθεί στο ότι έκανε κακούργημα, ένα πλημέλημα, το οποίο όμως στη δικαστική αίθουσα δεν μπορεί σχεδόν να αποδειχτεί, Δημήτρη. Έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό που λέει ο κύριος Βασιλάκος. Έχει και δικαίωμα σε μήνυση. Εγώ θα πω ότι που προσέβαλε την προσωπικότητα ή τα προσωπικά δεδομένα με έβγαλε γυμνό. Τέλος, είναι εκδικητική πορνογραφία. Λοιπόν. Δεν το ήθελα και συμβεί. Δηλαδή θα πρέπει ένα 23χρονο, ένα 24χρονο, ένα 30χρονο να διαπομπευθεί για να βρει το δίκιο του. Αυτό είναι πάρα πολύ άδικο και έχουμε ευθύνη όλοι εμείς που ανεχόμαστε τέτοιες συμπεριφορές. Θα πάμε στο τελευταίο μας, κυρία Δημαδάμα, θα πάμε στο τελευταίο διαφημιστικό διάλειμμα. Σε ρώτησε, Νίκο, η κυρία Δημαδάμα, αν αυτό που είπες νωρίτερα για τους δημόσιους λειτουργούς έχει να κάνει με διοχέτευση προσωπικών στιγμών στο διαδίκτυο. Θα μας το απαντήσεις επιστρέφοντας από τις διαφημίσεις.
Λοιπόν, είμαστε στο τελευταίο κομμάτι της εκπομπής και θα επικαλεστώ αυτό που μου είπε ο κύριος Μπαλάσκας στις διαφημίσεις. Να το πείτε, κύριε Μπαλάσκα, για να μας πείτε αν αυτό εννοούσε ο κύριος Βασιλάκος και αν αυτά που συνέβαιναν το 1923 συμβαίνουν και το 2022. Έτσι όπως το άκουσα από την ιστορία, έτσι όπως γνωρίζω και διαβάζω, κύριε Βασιλάκο, ήξερα ότι ο ιδρυτής του FBI, ο Edgar Hoover, χρησιμοποιούσε αυτές τις τακτικές. Δηλαδή, κινηματογραφούσε προσωπικές σεξουαλικές στιγμές βουλευτών, γυναικών, συζύγων, παιδιών κτλ. Με αποτέλεσμα να εκβιάζουν κρατικά και να τους κρατάνε και να κάνουν τέτοια πράγματα από ήδη τη δεκαετία του 1920. Λοιπόν, είναι παλιά αυτά τα πράγματα και ενδεχομένως ακόμα γίνονται και γίνονται και για διαφορετικούς λόγους. Βεβαίως δεν έχουν να κάνουν με τη διαπόμπευση τώρα αθώων κοριτσιών και γυναικών, οι οποίες πολλές φορές θέλουν να θέσουν και τέρμα στη ζωή τους και το δηλώνουν ή παθαίνουν πολύ σοβαρά ψυχολογικά προβλήματα μέσα από τέτοιες πράξεις. Υπήρχε αυτό, λέγεται χουβερισμός, υπάρχει και ο όρος, τον έχω ακουστά, χουβερισμός. Από και πέρα, άλλωστε, δεν μην ξέρω ξεχνάμε, αυτό. Τώρα μια και το λέτε, δεν είναι πολύ μακριά η εποχή όπου συγκεκριμένος δημοσιογράφος είχε δημοσιοποιήσει σε εκπομπή εβδομαδία που είχε ένα βίντεο όπου ένας υποψήφιος τότε δήμαρχος, αν θυμάμαι καλά, είχε μια σεξουαλική συνέβρεση με έναν άντρα. Και τότε ήταν... Τότε θεωρεί το έγκλημα καθοσιώσεως και είχαμε εξοδέψει άπειρες ώρες τηλεοπτικών παραθύρων για να συζητήσουμε αυτό και ο συγκεκριμένος τότε υποψήφιος δήμαρχος έχασε και την υποψηφιότητά του και τα πάντα. Ακριβώς, γιατί ακριβώς. Τότε ακόμα ήταν παράνομο κανείς να κάνει ομοφιλοφιλικό σεξ, ελπίζω σήμερα να μην είναι. Στα πλαίσια του εκβιασμού πάντα. Ναι, στα πλαίσια του εκβιασμού. Το 1987 περίπου. Με τις γυμνές φωτογραφίες που βγήκανε σε γνωστή εφημερίδα. Και όχι, και βίντεο, και βίντεο. Και βίντεο με ερωτική πράξη. Μοιράστηκαν βιντεοκασέτες. Ναι. Ήταν εκδικητική πορνογραφία ή όχι. Λέτε για τις φωτογραφίες της Δήμητρας Παπανδρέου εσείς τώρα. Για την Αυριανή προφανώς. Ναι, γιατί έχουμε και αυτό, σωστά. Πρωτοσέλιδα ήταν, πρωτοσέλιδα ήταν. Βέβαια, έχετε δίκιο. Επί σειρά εβδομάδων τα συγκεκριμένα. Ξέρουν από μένα πόσο δύσκολο είναι να προσεγγίσεις κάτι με τον νόμο περί ασέμνων που κάλυπτε την πορνογραφία στον τύπο και τώρα ακόμα πιο δύσκολο η εκδικητική πορνογραφία και γι' αυτό θα ήθελα να σταθώ και να υπογραμμίσω. Έχετε δίκιο πραγματικά αυτό που θέτεις. Έχει ενδιαφέρον πώς θα αντιμετώπιζε σήμερα. Με αυτό. Πώς θα αντιμετώπιζε δηλαδή, σήμερα η κοινωνία και η δικαιοσύνη αν κάτι αντίστοιχο γινόταν εν έτη 2022. Yeah. Μια και μιλάμε για τα προσωπικά δικαιώματα εκεί, και λοιπόν, για την προστασία λοιπόν, της προσωπικής ζωής. Εκεί λοιπόν έρχεται το κακούργημα όπου μας δίνει το περιθώριο της σύμφωνης γνώμης, αγαπητέ κύριε Βασιλάκο. Σύμφωνη γνώμη του εισαγγελέα και του ανακριτή. Εκεί λοιπόν δεν φεύγει ο άλλος να πάει στο... Δεν παίρνει το αεροπλάνο να πάει στο Μεξικό με τη σύντροφό του. Εκεί προφυλακίζεται, πηγαίνει φυλακή γιατί είναι κακούργημα. Και βλέπουμε τι κάνουμε. Είναι όμως στη φυλακή όταν βλέπουμε τι κάνουμε. Στην Γερμανία, που είναι ποινικό αδίκημα. Εγώ θα σας πω το εξής. Είχα την τιμή την προηγούμενη εβδομάδα να μιλήσω με στελέχη του Υπουργείου Δικαιοσύνης και μου είπαν ότι υπάρχει στα Σκαριά μια δικαστική αστυνομία η οποία μπορεί και να επιτελέσει αυτό το ρόλο και να χρησιμοποιηθεί σαν εργαλείο. Αλλά θα πρέπει να ξέρουμε ότι μέχρι να κινηθεί το κράτος, γιατί το κράτος είναι ένας βραδύπους λόγω μεγέθους, θα πρέπει να απευθυνόμαστε σε δικηγόρους οι οποίοι εξειδικεύονται σε αυτό και γι' αυτό άκουσα αυτά που είπε χαρακτηριστικά η κυρία Σπυροπούλου, ότι πρέπει να πηγαίνουμε σε δικηγόρο, πρέπει ο δικηγόρος να ασχολείται και να, πρώτον, να καταγγέλει το βίντεο, δεύτερον, να επικοινωνεί με την πλατφόρμα, τρίτον, να απαγορεύει τις θεάσεις και τα αποτελέσματα από το Google, γιατί το Google είναι το ίντερνετ και το Facebook είναι το ίντερνετ, οπότε να μπορέσουμε να προστατεύσουμε την αθώα ψυχή και προσωπικότητα η οποία τώρα, δεν έχει. Απαντήστε και στην κυρία Δημαδάμα που σας ρώτησε αν αυτά που αναφέρατε πριν για δημόσιους λειτουργούς έχουν να κάνουν με διοχέτευση προσωπικών στιγμών και να μην ξεχάσω που... να προσθέσω μια και ανοίξαμε τη συζήτηση ότι επίσης πριν από 2-3 χρόνια πάλι σε δημοτικές εκλογές μιλούσε όλη η δημοσιογραφική πιάτσα και διοχετεύονταν ένα βίντεο αριστερά και δεξιά που αφορούσε τότε το Γαβρίλη Σακελαρίδη. Δεν είμαστε πολύ μακριά σωστό. Από αυτή την περίπτωση. Πάλι εκδικητική πορνογραφία που δεν δημοσιεύτηκε. Έχετε πάρα πολύ δίκιο σε αυτό. Και αυτή η περίπτωση. Οπότε βλέπετε, ανά δεκαετία περίπου έχουμε τέτοια συμβάντα. Και τότε εκείνο το βίντεο είχε χρησιμοποιηθεί για πολιτικούς λόγους και για πολιτική εξόντωση συγκεκριμένου υποψηφίου. Και μάλιστα θεωρείται
και έγκλημα καθοσιώσεως μία προσωπική στιγμή που είχε όποιος και υποψήφιος και να είναι, ότι θα έπρεπε να βγει και να γίνει λαϊκό ανάγνωσμα. Τώρα που το αναφέρετε όμως αυτό, καταλαβαίνετε γιατί λέμε ότι το υπάρχον νομικό πλαίσιο εξυπηρετεί πάρα πολλά. Γιατί αυτό, για παράδειγμα, δεν ήταν εκδικητικό πορνό, ήταν όμως παραβίαση προσωπικών δεδομένων. Εφέφεα. Γι' αυτό λέμε ότι το νομοθετικό πλαίσιο υπάρχει. Το θέμα είναι κατά πόσο το εκδικητικό πορνό έχει εκείνες τις συνθήκες οι οποίες μας δίνουν το λόγο, την αιτία, να κάνουμε ένα αυτοτελές αδίκημα. Ωραία. Για απαντήστε σε αυτή την ερώτηση που σας έκανε η κυρία Δημαδάμα. Θα απαντήσω ρωτώντας τι συνέβη με το γνωστό DVD Ζαχόπουλου. Α, άλλη είναι ιστορία. Η ίδια περίπου. Άλλη μεγάλη ιστορία. Που γυρνούσε από κανάλι σε κανάλι και από γραφείο σε γραφείο. Υπάρχουν λοιπόν επίορκοι δημόσιοι λειτουργοί. Θα πω ότι υπήρχαν οι οποίοι, γνωρίζοντας την ύπαρξη των βίντεο, έκλειναν συμφωνίες στο βωμό μιας ενδεχόμενης αποκάλυψης, απειλούσαν, τηλεφωνούσαν και κράδαιναν το δικαίωμά τους ως λειτουργοί δημόσιοι να επέμβουν είτε θετικά είτε αρνητικά και πολλές φορές με ανταλλαγή ή όχι χρηματικών ποσών. Είδατε, δηλαδή, κυρία Δημαδάμα, πόσες υποθέσεις βγάλαμε τώρα που τις έχουμε συναντήσει στο παρελθόν και σε αυτές τις υποθέσεις η κοινωνία δεν στάθηκε πάντα με τη μεριά του θύματος. Ακριβώς. Είναι αυτό που είπατε πριν, κύριε Τάκη, ότι έχουμε το victim blaming, δηλαδή έχουμε την νοοτροπία ότι τα θύματα είναι αυτά τα οποία προκάλεσαν με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο. Είναι αυτά που έπρεπε να χειριστούν με έναν άλλο τρόπο όλη την κατάσταση. Είναι το νούμερο ένα ζήτημα που κυρίως αφορά γυναίκες, όχι μόνο, διότι το στερεότυπο λέει ότι εσύ προκάλεσες, εσύ είσαι το ευάλωτο μέρος που εσύ έκανες τον άλλον ακόμη και να σε σκοτώσει. Τις γυναικοκτονίες, μην ξεχνάμε, μα τον προκάλεσε. Μα ήταν αυτή που του αντιμιλούσε, μα είναι αυτή που σηκώθηκε και έφυγε και τον χώρισε. Άρα είναι ακόμη δυστυχώς, κύριε Τάκη. Είναι καλό να κάνουμε. Ναι, και ολοκληρώστε, γιατί πρέπει να κλείσουμε την εκπομπή. Βεβαίως. Θα ήθελα να επιμείνω στο ότι οι γυναίκες αυτές πραγματικά αναγκάζονται να φύγουν από τη χώρα τους, από την πόλη τους, να σταματήσουν να δουλεύουν. Έχουν χάσει τις δουλειές τους. Έχουν οδηγηθεί σε μεγάλα προβλήματα ψυχολογικά για να αντιμετωπίσουν αυτή την κατάσταση σε βάθος χρόνου. Mm-hmm. Και το να απευθυνθούν σε ένα δικηγόρο σημαίνει και κόστος. Και δεν σημαίνει ότι οι γυναίκες αυτές μπορούν να στηρίξουν οικονομικά όλη αυτή τη μακροπρόθεσμη διαδικασία. Μάλιστα. Πρέπει να αλλάξει λοιπόν η διαδικασία. Πρέπει να έχουμε δώσει έμφαση στην εκπαίδευση. Εγώ περιμένω το Υπουργείο Παιδείας να εντάξει όλα αυτά, γιατί το διαδίκτυο πια είναι πολύ πιο μπροστά μας. Τρέχουμε πίσω από το ηλεκτρονικό έγκλημα. Και να σας πω και κάτι, όλοι, το γεγονός ότι το μάθημα της σεξουαλικής αγωγής μπήκε πια επιτέλους από το δημοτικό, νομίζω ότι θα βοηθήσει πολύ τις νέες γενιές να συμπεριφέρονται πιο κανονικά, να το πω έτσι, σε τέτοια θέματα. Και να εμπλουτιστούν με όλες αυτές τις νέες προκλήσεις τα παιδιά, αγόρια και κορίτσια. Όχι, τι σημαίνει σεβασμός, τι σημαίνει διαφορετικότητα, τι συμβαίνει επιλογή στη ζωή μου, για να έχουν ετοιμάσει έτσι γενιές οι οποίες δεν θα έχουν τον εκβιασμό. Λοιπόν, μία τελευταία κουβέντα και η υπόλοιπη κρατή. Νίκο, κράτησε για το τέλος. Ο καθένας θα πει μία τελευταία κουβέντα για να κλείσουμε. Επιτρέψτε μου. Κύριε Παράσκα, τώρα που ήρθε στη μνήμη σας όλη αυτή η ιστορία με τη Δήμητρα Παπανδρέου, με τον Ζαχόπουλο, με τον Σακελαρίδη κλπ. Και με δημοσιογράφους. Και με δημοσιογράφους, γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι εξαιτίας της δημοσιογραφίας, της μαύρης που υπήρχε πριν δεκαετίες δημοσιογραφίας με κρυφές κάμερες και κρυφά. Μα θα ξεχάσουμε ότι όλα αυτά τα βίντεο ήταν σε δημοσιογραφικά γραφεία και τα έβλεπαν συνάδελφοι και εννοώ δημοσιογραφικές εκπομπές πριν από 30 χρόνια που στείνονταν με κρυφές ηχογραφήσεις και με όλες αυτές όμως οι φάσεις εντός εισαγωγικών κινητοποίησαν τη δικαιοσύνη και την ελληνική δημοκρατία γενικότερα και τους πολίτες και άλλαξαν τα νομικά πλαίσια. Και έτσι κανένας δημοσιογράφος αλλά και κανένας μπαλάσκας, ακόμα και το κράτος το ίδιο δεν μπορεί να σε ηχογραφήσει. Λοιπόν, γιατί λοιπόν υπάρχουν μερικοί, ρωτώ εγώ και για το διατάφτα, οι οποίοι αντιδρούν στο να γίνει αυτό κακούργημα. Πρέπει να γίνει κακούργημα. Σας είπα τους λόγους. Οι λόγοι είναι απλοί. Ότι θα πρέπει να υπάρχει μια ιδιώνυμη τάση για αυτούς που το κάνουν. Θα πρέπει να προστατευτούν τα θύματα τα οποία στις περισσότερες, στο 90% είναι γυναίκες. Θα πρέπει να μπορούμε να συλλαμβάνουμε επιτόπου και όχι στα όρια του αυτοφόρου αυτούς οι οποίοι κάνουν αυτές τις αποτρόπες πράξεις. Να πηγαίνουν στον εισαγγελέα, να πηγαίνουν στον ανακριτή, αυτοί να έχουν μια σύμφωνη γνώμη και να προφυλακίζονται και όχι να παίρνουν το αεροπλάνο τους και να πηγαίνουν στο Μεξικό. Είναι τόσο απλό. Αυτή είναι η δική μου άποψη.
Η τελική σας άποψη. Εμένα η τελική μου άποψη είναι ότι υπάρχει το νομοθετικό πλαίσιο και πρέπει να το εκμεταλλευτούμε καλύτερα. Και εγώ είμαι υπέρ της άποψης του να είναι ένα αυτοτελές αδίκημα. Δεν είμαι καθόλου σίγουρη για το κακούργημα. Πιστεύω ότι θα δυσκολέψει ακόμα περισσότερο τις συνθήκες απονομής δικαιοσύνης. Όμως αυτό που θέλω να μείνει περισσότερο από αυτή την εκπομπή είναι να πούμε σε όλες τις γυναίκες, σε όλους τους ανθρώπους που έχουν πέσει θύματα τέτοιας κατάστασης, όχι μόνο να μιλάνε, και να μην αντιδρούν με πανικό, να κρατάνε τα αποδεικτικά του στοιχεία, να απευθύνονται στην αστυνομία, να κρατάνε το υλικό τους ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε είναι κάτι μετά. Είναι πολύ δύσκολο αυτό, κύριε Σπυρόπουλο. Είναι πολύ δύσκολο για μια γυναίκα που έχει δει τον εαυτό της σε αυτές τις στιγμές. Αλλά έχει δίκιο, κυρία Σπυρόπουλου, να μην σβήνονται τα αποδεικτικά στοιχεία. Αν μιλήσουμε για απονομή δικαιοσύνης όμως, πρέπει να έχουμε αποδεικτικό υλικό. Διότι είναι τραγικό να σου λένε οι γείτονές σου πώς έχεις την χείρη. Ωραία, επειδή πρέπει να κλείσουμε, να δώσουμε το λόγο και στον κύριο Επιτίδιο και στον Νίκο Βασιλάκο για να κλείσουμε. Υπάρχει μια έκφραση στην Καμπότζη που λέει ο άντρας είναι χρυσάφι, η γυναίκα είναι ρούχο. Και τι εννοούνε? Το χρυσάφι, και να το λερώσεις, καθαρίζει πάρα πολύ εύκολα. Το ρούχο, αν λερωθεί πολύ, είναι πάρα πολύ δύσκολο να το καθαρίσεις. Η τεχνολογία δεν έχει λύσει σε όλα. Και εμείς είμαστε κοινωνία που πιστεύουμε ότι ο άντρας είναι χρυσάφι και η γυναίκα είναι ρούχο, και αυτό το πράγμα πρέπει να αλλάξει. Μάλιστα. Νίκο, ότι αυτό το revenge porn είναι ακριβώς αυτό, συγγνώμη, μόνο αυτό θα πω, ακριβώς αυτό. Ο άντρας, ο επιβίτορας, που ακόμη και αν φαίνεται είναι μαγιά του, επιτρέψτε μου να το πω έτσι, ενώ η γυναίκα διαπομπεύεται. Μάλιστα. Για το ίδιο ακριβώς πράγμα, για τη συμμετοχή Νίκο Βασιλάκο, για σε να μια κλείσουμε. Ερωτική πράξη. Στην τιμή του κυρίου Βερβεστού, του Προέδρου του Δικηγορικού Συλλόγου, που έχει και προάγει τη δικηγορική συνδρομή, τη δικαστική συνδρομή, μη σκέφτεστε τα χρήματα. Τα χρήματα είναι κάτι το οποίο βρίσκεται ή γλιτώνεται. Το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να μιλήσετε, να κρατήσετε αποδεικτικά στοιχεία, να απευθυνθείτε στους ειδικούς και να δράσετε άμεσα. Μάλιστα. Και να μην φοβάστε. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ όλους. Νομίζω αναδείξαμε πολλές πλευρές του ζητήματος, χωρίς λογική κλειδαρότρυπας ή ροζ απόχρωσης. Και θυμηθήκαμε, και είναι καλό και για όλους μας και για την κοινωνία, παρόμοιες περιπτώσεις του παρελθόντος που τότε τις αντιμετωπίζαμε είτε με κουτσομπολιό είτε με μηδίαμα. Και βλέπουμε τώρα ότι δεν θα έπρεπε να τις έχουμε αντιμετωπίσει έτσι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, κάλλιο αργά παρά ποτέ. Να ευχαριστήσω πολύ την κυρία Δημαδάμα, την κυρία Σπυροπούλου, τον κύριο Επιτίδιο, τον κύριο Μπαλάσκα, τον Νίκο Βασιλάκο και βεβαίως και τον κύριο Ασκητή που ήταν νωρίτερα στην εκπομπή. Ευχαριστώ πολύ και εσάς, φίλες και φίλοι.